μ' αρέσουν οι Τεμπράς από πέρυσι τα Χριστούγεννα, που είδα το πρώτο επεισόδιο εκεί πέρα με το Χριστούγεννα τέλος πάντων των Nickelodeon. Και πραγματικά ακόμα δεν έχω ξεκαθαρίσει ποιος από όλους μ' αρέσει, τους λατρεύω, τους αγαπώ. Νάτι! Με λένε Εύα, είμαι 2 χρόνια Ράσερ, θέλω τον Κέρελ όσο τίποτα άλλο. Χειροκρότα και δημοτοχώρο. Λοιπόν, με λένε Χρύσα Μαντανά στο Facebook. Είμαι Ράσερ για 3 χρόνια, είμαι πάρα πολύ περήφανη. Και ο Τζέιμς με περιμένει γιατί θα αφήσω μαζί σε μια ταινία. Με λένε Αδαμαντία, το Ματία γιατί στο Facebook. Είμαι Ράσερ 3 χρόνια, είμαι και Λοβάτη. Και μ' άρεσε ο Κάρλος, είναι ο άντρας ζωής μου. Και θέλω να Αλέξα, παιδιά! Νάτια Τσέντεξα στο Facebook. Μ' αρέσει ο Αν το ξανάπα, είμαι η Αριστεία, είμαι 14, είμαι Ράσερ μισό χρόνο. Να είναι καλά το team Stars και θα σε περιμένεις Λόγκαν. Να το Λοιπόν, αρχικά είμαι η Γεωργία, είμαι 4 χρόνια Ράσερ, είμαι proud μέχρι σήμερα, δεν ξέρω αν ακούγομαι. Αυτά! Μίλα! Λοιπόν, είμαι η Αλεξιάνα, είμαι 5 μήνες ερωτευμένη με τους Πιτέμρας. Αγαπάω τον Λόγκαν, όσο τίποτα άλλο. Έτσι! Και εννοείται αγαπάμε και Τέμι. Είμαι η Μαρία, είμαι 16, είμαι Μασλόβερ, είμαι Ράσερ από το Ιούλιο. Είμαι η Αφιούσα, είμαι Ράσερ και εγώ από τον Ιούλιο και ο Λόγκαν είναι ο μελλοντικός μάτιος. Είμαι η Μάρτα, είμαι Ράσερ 8 μήνες, είμαι επίσης Αριανέιτα και ερωτευμένη με τον Λόγκαν. Εγώ είμαι η Λίνα, 13, Ράσερ από τον Ιούνιο. Τους Ιούνιο έχω ερωτευτεί όλους, αλλά πιο πολύ λίγο τον Κάρλος. Αυτή η Αλέξα εδώ μου κάθεται. Είμαι η Κοταμίνα, είμαι 16. Είμαι Ράσερ από τον Αύγουστο, χάρη στην κοπελιά από εδώ. Αλλά είμαι και λίγο από όλα τα υπόλοιπα. Από τα πάντα δεν είμαι hater, το δηλώνω. Είμαι η Χαρά, είμαι και εγώ 16. Σε μια εβδομάδα είναι θα γίνει 2 χρόνια Ράσερ και αγαπώ τον Λόγκαν και εγώ. Δεν είναι 16 ακόμα. Μαζί με τους Ισραηλείς. Όχι, ναι, Εγώ να κάνω μια δήλωση. Όποιος θέλει να έρθει μαζί μου στη λαμπρία, πετάξουμε σουτιέν. Να είναι καφέ, εντάξει. Εγώ δεν είπα κάτι. Είμαι 50. μπράβο. Δεν το είπα. Δεν ήθελα να το πω. Η κοπέλα η Μπαρμπάρα